Εσείς πώς αισθάνεστε το δικό? Καλά. Εσείς τι είσαστε εδώ? Γκούφι. Πού είναι η μύτη σου? Ναι, την ξέχασα στο μάξι. Να κάνεις μια δήλωση. Ναι. Θέλω να ευχαριστήσω όλο το σύλλογο, χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο. Ναι. Να σε ρωτήσω κάτι. Τι? Για τη μαμά σου τι θες να πεις? Να είναι καλά, να έχει υγεία και να μην αγαπάω πολύ. Μαμά σου. Και να δουλεύει καλά, να μας έχει πολλά λεφτά και να δουλεύει. Γεια σου. Να την αγαπάω πολύ και να μην γεράσει ποτέ. Κανέλα. Να έχει πολλή δουλειά, να παντρευτεί το καλοκαίρι και να είναι εντάξει. Ωραία. Το στρατό. Να είναι εντάξει, να προχωρήσει καλά και να προοδεύσει τα μαθήματά του. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ. Λοιπόν, σήμερα δεν ξέρω αν το προσέξατε, αλλά είμαστε μια ωραία ατμόσφαιρα.